Eso pidió bebé. Πού πας, Δημήτρη? Hello guys, how do you like my look? Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Δεν τρώνε πατάτα. Ρύζι τρώνε κυρίως. Πατάτα καθόλου. Στα έρευνα. Peanuts, Potatoes. Yeah, they are the same on the ground, right? Inside the ground. Yes, potatoes are on the inside the ground. Yeah. So does carrots also. Yeah, we have it in Philippines. I'm just not sure how they do it. Α, όχι, έχουν, απλά δεν ξέρω πώς το κάνουν. Σίγουρα θα έχουν. Going to plant potatoes on the farm. So we have this fertilizer. Είναι και πάμε. This is the first time that we are going to use this. I am passing through the potatoes. Let's Σπουδαία θα λέγα. Άμα είναι καλό. Εδώ μέσα είναι πιο ψαχναδό στην άκρη. Αφού σκάβουμε. Σιγά. Πήρε πόσο, 5 λεπτά, 7 λεπτά τη γραμμή. Η δικιά μας είναι όσο μπορούμε να μην δεις πιάνω από εκεί. You can already see the potatoes on the ground. More potatoes to put, guys. Καλώς έχει. Σε έχει δει η μάνα σου να καλλιεργείς? Όχι. Θα σε δει τώρα. To push in the soil on top.
Τραβάει αυτή είναι μια φωτογραφία η κυρία, το ανέβασε στο Facebook, έγινε πασίγνωστος ότι θα παίξει τα μάτια του. Και όποιοι δεν ήξεραν που ήρθε, το μάθανε. Ναι, και αυτό το παθάλει μια φορά, Πηγαίνω, δεν θυμάμαι που είχα πάει με την Βαγγέλιο, ήταν πιο μικρή η Βαγγέλιο. Λοιπόν, ένα που είχαν μέσα 2-3 κάμερες και τραβούσανε. Αυτό είναι που λες. Παίρναμε 1,5-2 ανάσες. Σχεδόν το μισό βγήκε. Παρά μία γραμμή το μισό βγήκε. Ναι, θα τους βάλαμε. Αυτό παθαίνει. Και να πάμε από εκεί και αυτό γίνεται. Και αυτό γίνεται. Αν και να μου φάνηκε. Τζάκι, τζάκι, θα κάνουμε τζάκι στις πηγηπίδες.
ότι τα πήγαμε εξαιρετικά περίφημα. Για πρώτο. Αλλά Πέσες αρκετά, Κάτσε να δω την τσάπα μου. Κάνουμε το αστείο ότι βρέχει, σταματάς τα ποτήρια, τα ξεχνάς όλα. Και φεύγεις. Αφήσαμε τίποτα πίσω? Όχι. Αυτά παραμένουν και αυτά τα παίρνουμε. Σαν ανεμόπτερο. όχι. Θυμάμαι ότι ήταν αυτό το... Δεν ήταν. Δεν ήταν. Α, είναι λίγο διαφορετικό αυτό. Από... Είναι αυτά. Είναι διαδικασία. Μία από σπέλνει. Μία αυτό εδώ και τρίτη θα πάρεις το πίσω. Δεύτερο παίρνεις αυτό, βγαίνει αυτό και το τρίτο χρόνο θα παίρνεις αυτό για να πάρεις αυτό. Τώρα αυτά που πουλάνε τα πουλάνε.